Καταρχάς, θέλω να ευχαριστήσω όλους τους κυρίους για τις πολύ παραστατικές παρουσιάσεις τους. Η εντύπωσή μου είναι ότι είστε όλοι μια ευτυχισμένη οικογένεια και τελικά αυτός που θέλει είναι ο ρυθμιστής. Είναι μια συνηθισμένη, για μένα τουλάχιστον, συζήτηση που δεν την ακούω μόνο στην Ελλάδα, την ακούω και σε πανευρωπαϊκό και να μην σας πω και σε παγκόσμιο επίπεδο. Υπάρχουν δύο τρόποι να απαντήσει κανείς. Υπάρχει ο ένας τρόπος, ο οποίος είναι ο άμεσος, και υπάρχει ο διπλωματικός. Θα ξεκινήσω από τα αεροπλάνα. Κατά σύμπτωση, το θέμα των αεροπλάνων είχε ανατεθεί στο γραφείο στο οποίο είμαι partner, προτού αναλάβω τη θέση του ρυθμιστή. Τα αεροπλάνα, λοιπόν, τα οποία ήταν μια επένδυση μιας καναδικής εταιρείας με το όνομα AC Lines, φαινόντουσαν σαν μια επαναστατική δυνατότητα να συνδέσει κανείς τα νησιά της Ελλάδας με χαμηλό κόστος, χωρίς να έχει τα προβλήματα των ακτοπλοϊκών συγκοινωνιών και των αεροπορικών συγκοινωνιών. Όταν όμως φτιάξαμε την εταιρεία, προσπαθήσαμε να δρομολογήσουμε τις διαδικασίες που χρειαζόντουσαν για να πάρουν άδειες, το τι αντιμετωπίσαμε, μπορώ να σας το πω όχι στο πλαίσιο αυτού του συνεδρίου, αλλά στο πλαίσιο μιας ιδιωτικής συζήτησης. Μας ζητάγανε δηλαδή στους πελάτες μας να φτιάξουν αεροδρόμια στη θάλασσα. Ζητάγανε να φτιάξουν σταθμούς μετεπιβίβασης. Ζητάγανε άδειες επιαδειών ΟΑΔΙΕΣ, με αποτέλεσμα οι άνθρωποι μετά από 5-6 χρόνια να τα μαζέψουν και να φύγουν. Ας έρθουμε τώρα στο αντικείμενο της συζήτησής μας, στο BDSL. Θα συμφωνήσω με τον κύριο Πιπερίδη ότι και με τον κύριο Καραστάρη, ότι πραγματικά η προσέγγιση θα πρέπει να είναι με κριτήριο τι μπορεί να πληρώσει ο πελάτης. Εάν όμως ο πελάτης μπορεί να πληρώσει 4, 5, 6 ευρώ σε σχέση με το ADSL, κύριε Καραστάρη, που ζητάτε τη σωστή αντιμετώπιση και τη σωστή, αν θέλετε, τη σωστή τομή της διαφοράς, αυτό θα σημαίνει το εξής, ότι τα δίκτυα BDSL, τα οποία εμείς καλούμαστε να τιμολογήσουμε και καλούμαστε για καθυστερήσει εντός εισαγωγικών από τον κύριο Πιπερίδη, καλούμαστε να τιμολογήσουμε με βάση κάποιες προβλέψεις των παρόχων. Δεν είναι δίκτυα χαλκού τα οποία έχουν μπροστά τους, έχουν πίσω τους μια ιστορική κληρονομιά, άρα ξέρουμε το κόστος, ξέρουμε το στελεχτή απόσβεση και ούτω καθεξής, αλλά είναι δίκτυα στα οποία βασιζόμαστε στις προβλέψεις των παρόχων. Σε ό,τι αφορά λοιπόν τις καθυστερήσεις, κύριε Πιπερίδη, από ό,τι γνωρίζετε, οι προβλέψεις που μας δώσατε διαφοροποιήθηκαν 3 φορές μέσα στο διάστημα αυτό για το οποίο μας συγκαλείτε για καθυστέρηση. Θα σας θυμίσω ότι στην αρχή μας είχατε δώσει ένα αριθμό καπινών που είναι περίπου τριπλάσιος από αυτόν που λέτε σήμερα, στη συνέχεια μας είχατε δώσει το μισό και στη συνέχεια το μισό του μισού. Σε ό,τι αφορά τις προβλέψεις πελατών, μήνες, θα σας δώσουμε τίποτα. Παρακαλώ. Είναι προφανές ότι όσο περνάει αυτή η συγκυρία και η διάθεση των καταναλωτών να δώσουν το κάτι παραπάνω πέφτει, είναι προφανές ότι θα επιτευχθεί ο στόχος να είμαστε όλοι χαρούμενοι και να μην υπάρχει BDSL στην Ελλάδα. Μάλιστα. Επιτρέψτε μου να ολοκληρώσω. Οι προβλέψεις λοιπόν τις οποίες μας δίνετε εσείς, αν οι σημερινές προβλέψεις είναι αυτές οι τελικές σας, γιατί είναι προβλέψεις, οι προβλέψεις αυτές πρέπει να έχουν ένα βάθος χρόνου τουλάχιστον τριετίας, αν όχι πενταετίας, κατά δική σας. Κατά δικό σας αίτημα, ούτως ώστε η ρύθμιση να μην φωτογραφίζει μια συγκεκριμένη στιγμή που ενδεχομένως να είναι δυσμενής για εσάς, αλλά να σας δίνει ένα ορίζοντα για να προσθέσει την επένδυσή σας, πράγμα πολύ λογικό. Εάν λοιπόν ισχύουν όλα αυτά, κύριε Κεραστάρη, σημαίνει το εξής, ότι η τιμή VDSL την οποία μας είχατε δώσει αρχικά, κύριε Πιπερίδη, ήταν τιμή μόνο από το αστικό κέντρο. Εκ του γεγονότος ότι η ΣΥΤΑ βγήκε από την καμπίνα, με συγχωρείτε. Εκ του γεγονότος ότι η ΣΥΤΑ βγήκε και άρχισε να προσφέρει VDSL από το αστικό κέντρο, αμέσως αναθεωρήσατε τα σχέδιά σας και ορθώς το πράξατε, είναι δικαίωμά σας, και μας ζητήσατε να συμπεριλάβουμε στα χοντρικά ευρυζωνικά προϊόντα την παροχή VDSL από το αστικό κέντρο, πράγμα το οποίο επράξαμε. Στη συνέχεια, χωρίς να περιμένετε ποια είναι η τιμή του VDSL από την καμπίνα, ανακοινώσατε και σωστά το κάνατε από εμπορική άποψη κάποιες τιμές τις οποίες θα θέλατε να προσφέρετε το VDSL. Και μάλιστα ζητάτε τιμές αυτές να είναι μέσω σταθμικές. Κάθε άνθρωπος ο οποίος έχει μία, αν θέλετε, γνώση των οικονομικών καταλαβαίνει
ότι τα οικονομικά στοιχεία του VDSL από το αστικό κέντρο σε σχέση με το VDSL από την καμπίνα είναι τελείως διαφορετικά. Οι λόγοι είναι προφανείς. Η πυκνότητα των πελατών στην καμπίνα είναι χαμηλότερη, είναι από 200 μέχρι 300 πελάτες και ούτω καθεξής. Δεν θέλω να επεκταθώ σε αυτό. Επίσης, με στοιχεία αγοράς, περίπου 45% των πελατών είναι σε απόσταση περίπου 1 χιλιόμετρο από το αστικό κέντρο και το υπόλοιπο 55% της αγοράς είναι στο υπόλοιπο, δηλαδή στα 4 περίπου χιλιόμετρα που έχουν το μέσο μήκος που έχουν τα local loops τότε. Το οποίο σημαίνει ότι πρακτικά μπορεί να υπάρξει ανταγωνισμός σε επίπεδο VDSL από το αστικό κέντρο μεταξύ όλων σας, γιατί το VDSL από το αστικό κέντρο δεν μπορεί να θεωρηθεί NGA. Αυτό θα μπορούσατε να το είχατε κάνει και από το VDSL. Θα μπορούσατε να έχετε αγοράσει κάρτες δικτύου κάποια χρόνια νωρίτερα, χωρίς κανείς να σας εμποδίσει ή να σας θέσει καμία ρυθμιστική υποχρέωση. Άρα, το ζήτημα της ρύθμισης του VDSL είναι η ρύθμιση από τον υποβρόχο. Όταν λοιπόν εσείς ζητάτε μέσω σταθμικές τιμές, σημαίνει ότι η τιμή στην οποία πρέπει να το παρέχετε με βάση το ευρωπαϊκό πλαίσιο, το οποίο είναι γνωστό και καλώς ή κακώς αυτό είναι, εάν ήταν διαφορετικό, οφείλετε να ζητήσετε να το αλλάξετε και μπορούμε να κάνουμε μια συζήτηση αν είναι κατάλληλο ή όχι, αλλά δεν είναι το παρόντος. Αυτό σημαίνει ότι η προσφορά VDSL από την καμπίνα θα πρέπει να είναι αντιγράψιμη από τους εναλλακτικούς. Και έρχομαι λοιπόν στο έτοιμά σας, κύριε Κεραστάρη, να ρυθμιστεί από το ρυθμιστή με ένα δίκαιο τρόπο. Εάν ο ρυθμιστής εγκρίνει τις παρούσες τιμές του ΟΤΕ, σημαίνει ότι όλοι εσείς οι οποίοι θα θέλετε να παρέχετε VDSL από την καμπίνα θα μπαίνετε μέσα. Εάν θέλετε να γίνει αυτό, ελάτε αύριο το πρωί να μου το δηλώσετε επισήμως και σας βεβαιώνω ότι την επαύριον θα εγκρίνουμε τις τιμές τις οποίες θέλει ο ΟΤΕ. Διότι αυτή τη στιγμή προσπαθούμε να πετύχουμε το αδύνατο και την πίτα ολάκερη και το σκύλο χορτάτο. Αυτό δυστυχώς δεν γίνεται. Προφανώς εγώ δεν είπα αυτό. Και προφανώς δεν είπα ότι εμένα δεν με ενδιαφέρει το να κερδίζω. Εκείνο που είπα είναι ότι VDSL πραγματικό είναι το VDSL από το ΚΕΡΜ, από το ΚΑΦΑΟ δηλαδή. Θα πρέπει να υπάρχει ένα μοντέλο κοστολογικό το οποίο να μοιράζει την τελική τιμή του καταναλωτή με έναν τρόπο ο οποίος εξασφαλίζει για τον ΟΤΕ που έχει κάνει την επένδυση μία απόδοση ικανοποιητική για ένα utility προϊόν, για ένα γυμνό καλώδιο δηλαδή, για τον πάροχο ο οποίος μεταπολεί την υπηρεσία ένα περιθώριο του μεταπολιτή, και αυτό είναι μια άσκηση την οποία, επειδή δυστυχώς δεν είμαι ο ρυθμιστής για να ξέρω τα συγκεκριμένα στοιχεία, πρέπει η δικιά σου υπηρεσία να κάνει εξασφαλίζοντας αυτά τα τρία. Δεν υπάρχει τρόπος εύκολος να πεις ότι κοίταξε να δεις, α, εμένα δεν με νοιάζει να πουλήσω όσο βγαίνει για να κερδίζω, ή ότι κοίταξε να δεις, θα βάλω αυτή την τιμή στην οποία τιμή θα χάνει ο μεταπολιτής, ο εναλλακτικός πάροχος. Ναι. Αυτό είναι ένα μοντέλο, τυπικό μοντέλο μεταπόλησης. Επειδή λοιπόν αυτή την άσκηση την έχει κάνει ο ρυθμιστής, ναι, και επειδή θα πρέπει ο καθένας, μεταξύ των οποίων και εσείς ως εναλλακτικοί, να έχετε ένα ορίζοντα και στις δημόσιες διαβουλεύσεις τις οποίες κάνουμε, να μην λέτε απλώς συμφωνούμε με την ΕΕ, ναι, όχι κτλ., αλλά να βλέπετε τι συμβαίνει μπροστά. Το ζήτημα του ΝΕΚ DSL, σας υπενθυμίζω ότι το θέτετε τώρα, το θέτετε όψιμα, ενώ θα μπορούσατε να το είχατε θέσει πολύ νωρίτερα. Μήνες, κύριε Πρόεδρε, για να επιβάλλουμε, μισό λεπτό, επιτρέψτε μου, για να επιβάλλουμε εμείς το ΝΕΚ DSL ως κανονιστική υποχρέωση, βάσει της νομοθεσίας, θα πρέπει να γίνει νέος κύκλος ανάλυσης αγορών, αγαπητέ κύριε Κεραστάρη. Και κάτι τέτοιο, εάν μένω ΟΤΕ θέλει να το δώσει, σε μια προσπάθεια να πετύχει επίπεδα τιμών τα οποία λίγο πολύ θα είναι σε αυτά που θέλει να προσφέρει, και το καταλαβαίνουμε από επιχειρηματική άποψη γιατί θέλει να τα προσφέρει, θα πρέπει να δώσει αυτό το προϊόν οικειοθελώς. Εάν ο ΤΕ δεν δώσει αυτό οικειοθελώς, θα πρέπει να κάνουμε βάσει τη Ευρωπαϊκή Νομοθεσία νέο κύκλο ανάλυση αγορών για να δούμε ποια θα είναι και αυτή η τιμή του ΝΕΚΤΙΕΣΕ. Σε ό,τι αφορά λοιπόν τι έκανε ή δεν έκανε η ΕΕ, θα σας υπενθυμίσω, γιατί φοβάμαι ότι είστε όχι επαρκώς ενημερωμένοι για το τι έκανε η ΕΕ. Η ΕΕ, εδώ και ένα χρόνο περίπου, έχει δημοσιεύσει τον κανονισμό αίσθηση σφάσματος στο τοπικό βρόχο, ούτως ώστε να αποφεύγονται παραβολές μεταξύ του ADSL και του VDSL. Αυτό είναι κανονισμός, έχει δημοσιευθεί στην εφημερίδα της κυβερνήσεως, υποθέτω πως το γνωρίζετε όλοι. Εάν δεν το γνωρίζετε, είναι στη διάθεσή σας και από την ιστοσελίδα μας. Δεύτερον, τι έκανε η ΕΕ. Η ΕΕ δημοσίευσε και το RUO και το RPO,
ούτως ώστε εσείς να έχετε τη δυνατότητα να παρέχετε, να παίρνετε την υπηρεσία χοντρική VDSL από τον ΟΤΕ, χωρίς να χρειάζεται να πάει ο πελάτης στον ΟΤΕ με προφανή κίνδυνο να μην φύγει από εκεί. Είναι προφανής η αγωνία σας και τη συμμετεινόμαστε απολύτως. Από εκεί και πέρα, το πώς θα περάσουμε στα δίκτυα πρόσβασης της επόμενης γενιάς, έχοντας εξασφαλίσει, όπως λέτε, την ποιότητα, θα πρέπει να δώσουμε και στον ΟΤΕ λίγο περιθώριο να ελέγξει και ο ίδιος την υπηρεσία. Αν ο ΟΤΕ δηλαδή στις δικές του υπηρεσίες, όπως ο ΟΤΕ TV, δίνει ποιότητα και δεν τη δίνει σε εσάς, τότε να έρθει να το εγκαλέσετε. Αν όμως έχει ακόμα τεχνικά προβλήματα, που πιστεύω ότι έχει, δεν μπορούμε να τον εγκαλέσουμε γιατί δεν σας δίνει την αντίστοιχη ποιότητα για να προσφέρετε και εσείς υπηρεσίες περιεχομένου, είτε εσείς είτε ιών. Σε ό,τι αφορά αυτό που είπε ο κ. Αναστασιάδης, δεν μπορούμε εμείς να εξασφαλίσουμε τη ρευματοδότηση της καμπίνας σας και την άδεια από το Δήμο, δεδομένου ότι δεν είναι μέσα στις αρμοδιότητές μας. Πολύ θα το θέλαμε, αλλά δεν είναι κάτι το οποίο μας το επιτρέπει η νομοθεσία. Σε ό,τι αφορά αυτό που είπε ο κ. Καβακλής, εκείνος, το επιχειρηματικό μοντέλο της Fortnet είναι βασισμένο με σχόλια. Δεν θα επιτρέπεται στον ΟΤΕ και θα πρέπει να επιτρέπεται σε οποιοδήποτε άλλο παίκτη. Επιτρέπεται και σε εσάς, αν κάνετε την ίδια διαδικασία, να πάτε στους Δήμους, να καταθέσετε τα αντίστοιχα δικαιολογητικά και δικαιωτέ τη καμπίνη τη ρευματοδοτή βάσει μια συγκεκριμένη διαδικασία. Δεν έχει κανένα πλεονέκτημα. Υπάρχουν και καινούργιες καμπίνες. Δεν είναι όλα τα καφάω, κύριε Αναστασιάδη. Δεν είναι ότι υποκαθιστά καμπίνες στις προϋπάρχουσες θέσεις. Εμείς ξέρουμε ακριβώς όλες τις θέσεις των καμπινών του ΟΤΕ. Κάποιες είναι σε προϋπάρχοντα, κάποιες είναι σε άλλες θέσεις. Και βάση περιπτώσει, η διαδικασία της ρευματοδότησης κλπ. Είναι μια διαδικασία η οποία εξαρτάται από τη ΔΕΗ. Δεν εξαρτάται δυστυχώς από εμάς. Θα μπορούσαμε εμείς να υποχρεώσουμε άλλες αρχές όπως η ΔΕΗ ή ο Δήμος να δίνουν άδειες με τους ίδιους όρους σε εσάς. Και αν είναι έτσι, πείτε μας εσείς σε ποιες καμπίνες θέλετε να πάτε τον επόμενο χρόνο για να πούμε. Ξέρετε, προφανώς δεν ξέρετε, διότι είναι συνάρτηση των πελατών που θα έχετε και το καταλαβαίνουμε. Σε ό,τι αφορά αυτό που είπε ο κύριος Καρακλής. Με συγχωρείτε, να απαντήσω σε αυτό. Θα θυμόσαστε ότι προετών ήταν ένας γολγοθάς να σκάψει κάποιος σε οποιοδήποτε δήμο προκειμένου να ρίξει οπτική ίνα. Με πρόνοια της πολιτείας, σήμερα δεν χρειάζεται η άδεια του Δήμου, χρειάζεται απλά ανακοίνωση στο Δήμο. Άρα η πολιτεία μπορεί να παίξει το ρόλο της όταν θέλει. Η πολιτεία είναι εξ αριστερών μου, κύριε Αναστασιάδη. Εμείς είμαστε ανεξάρτητη αρχή. Παρακαλώ, μπορείτε. Όλη η πολιτεία δεν είναι. Για δύο μέρες ακόμα έχετε τη δυνατότητα. Δεν θέλω να προκαλέσω την πίστη του επιτρέψτε να σας βλέπω και εσάς στην πολιτεία. Κοιτάξτε, εμείς είμαστε ανεξάρτητη αρχή και είμαστε περήφανοι γι' αυτό. Δεν θέλω να κάνω καμία αιχμή για την πολιτεία, αλλά νομίζω η δικιά μας, ο δικός μας ο οποίος... Για το δημόσιο πολιτεία. Εντάξει. Ωραία. Σε κάθε περίπτωση, είναι προφανές ότι η ΕΡΤ θέλει να πάμε σε δίκτυα πρόσβαση της επόμενης γενιάς, είναι προφανέστατο. Απ' την άλλη μεριά, θα πρέπει να εξασφαλίσει αυτή τη δύσκολη εξίσωση την οποία προανέφερα στην πρωινή μου ομιλία. Αφενός μεν να διασφαλίσει τις επενδύσεις, όποιο επενδύει, όπως ο ΟΤΕ, που λογικά θέλει να χρησιμοποιήσει αυτές τις υποδομές για να κερδίσει ένα ανταγωνιστικό πλεονέκτημα, σε σχέση με αυτόν ο οποίος δεν μπορεί να ακολουθήσει καλώς ή κακώς αυτή την κούρση των επενδύσεων και αναγκάζεται να κάνει βήματα πίσω στη σκάλα των επενδύσεων. Κύριε Καβακλή, προσωπικά πιστεύω και δεν είναι μόνο δική μου θέση, εκφράστηκε και το πρωί, ότι το μοντέλο της κλίμακας των επενδύσεων έχει φτάσει στα όρια του. Σε ό,τι αφορά τα δίκτυα πρόσβασης επόμενης γενιάς, η λογική βάση της οποίας κάποιος με τα έσοδα τα οποία αποκομίζει την παροχή υπηρεσιών αναπτύσσει συνέχεια τις δικές του υποδομές και πλησιάζει ολοένα και περισσότερο τον τελικό χρήστη, έχει φτάσει στα όρια της. Και θα θυμηθείτε ότι ένα χρόνο πριν, με πρωτοβουλία του Ρυθμιστή, ως μη έδη, σας καλέσαμε όλους στην έδρα μας και σας ζητήσαμε να εξετάσετε μεταξύ σας τις δυνατότητες συνεπένδυσης, τις οποίες κανένας από εσάς δεν μπορεί μόνος του να σηκώσει. Μπορείτε να μου πείτε σήμερα, ένα χρόνο μετά, ποιο είναι το αποτέλεσμα. Δεν θέλω να μονοπολίσω τη συζήτηση. Ο Ρυθμιστής, εν κατακλείδη, θεωρούμε και είμαστε απόλυτα πεπισμένοι ότι έχει κάνει όλα αυτά που πρέπει προκειμένου να προχωρήσουμε στα δίκτυα πρόσβασης επόμενης γενιάς.